Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ακόμα μια πανεύκολη συνταγή. Είναι αυγόφετες. Τις έφτιαχνα και τις φτιάχνω για τα παιδιά μου. Ιδίως όταν είμαστε πάνω στο χωριό και είμαστε όλοι, θα σηκωστώ το πρωί και θα κάνω αυτές τις ωραίες αυγόφετες. Πρώτα απ' όλα θα ανάψω το φούρνο μου στις αντιστάσεις στους 200 βαθμούς. Πολλά ωραία να σηκωστείς, ιδίως το χειμώνα. Πρωινό, με όλη την οικογένεια, με όλα τα παιδιά, τα εγγόνια, και να έχεις το τραπέζι εκτός από τα άλλα και τούτες τις ωραίες αυγόφετες. Κάμετε και εσείς και ξαναμιλούμε. Διότι οι συνταγές, φίλες μου, όπως λέω πάντα, που σας δείχνω, είναι συνταγές που αγαπώ και κάνω για την οικογένεια μου. Και μοιράζομαι τις με όλους εσάς που μας αγαπάτε και σας αγαπάμε. Ακριβώς. Τα υλικά, φίλες μου, είναι απλά. Θέλω 2 αυγουλάκια μέτρια, 4 με 5 κουταλιές γάλα πλήρης ή ό,τι άλλον έχουμε γάλα, λιωμένη 1 κουταλιά βούτυρων γάλακτος. Αλατισμένον. Αλατισμένο βέβαια. Περίπου 20 γραμμάρια. 20 γραμμάρια, 1 κουταλιά βούτυρο γάλακτος αλατισμένο, είναι 1 κουταλιά αλατάκι και πιπέρι. Και οι φέτες μας. Εδώ θα χρησιμοποιήσω 6 φετούλες. Αν θα κάνετε μεγαλύτερη ποσότητα, θα τα διπλασιάσετε. Θα αυξηθούν ανάλογα όλα τα υλικά. Όλα τα υλικά. Πάμε, φίλες μου. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Με την εκτέλεση. Και να βάλουμε τα αυγουλάκια μας στη λεκάνη. Στη λεκάνη. Να τα χτυπήσεις. Να τα χτυπήσουμε. Βάλουμε λίγο θόρυβο, φίλες μου, αλλά είναι αναγκαίο καθόλου. Αναπόφευκτος, λέει και η Μαριλίζα. Η εγγονή μου, που ήταν μικρή, έλεγε μου αναπόφευκτο γελιά. Προσθέτεις το γάλα. Πάει και το γαλατάκι, φίλες το μου. πλήρες, περίπου 50 ml. Ναι, εγώ έβαλα 50 ml, είναι 5 κουταλιές. Χτυπούμε το καλά, να γίνει ένα σώμα. Ναι, θα μπει και το βούτυρο, το λιωμένο. Τώρα θα μπει και το βουτυράκι μου το λιωμένο. Γάλακτος, φίλες μου, που να χρησιμοποιήσουμε, να μυρίζουν βούτυρο, να μυρίζουν γάλα, να είναι ωραίες. Επειδή δεν θα τις τηγανίσω εγώ, θα τις βάλω στο φούρνο. Μεγάλη ευκολία. Χρησιμοποιούμε πολύ το φούρνο. Θα βάλουμε το αλατάκι μας για να έχουμε γεύση. Παρόλο που ο βούτυρος μου είναι αλατισμένος, αλλά να βάλω έξτρα αλατάκι. Λίγο αλάτι. Λίγο αλάτι και πιπεράκι. Τίποτε άλλο. Φρεσκοτριμμένο, να δω εκεί τη μυρωδιά του, πικάντικο, ωραίο. Μύρισε το πιπέρι. Ωραία, θα κόψουμε λίγο χτύπημα, αλλά το μείγμα πρέπει να χτυπηθεί καλά, να γίνει ένα σώμα. Ναι. Ό,τι δεν χρειάζεται φεύγει. Πάντα φεύγει. Έτσι δεν έχουμε ατυχήματα. Άρα μία φέτα πάει στο μείγμα να απορροφήσει, αλλά όχι πολύ μείγμα για να μην λιώσει η φέτα. Οι φέτες μας έχουν ήδη σιρόπι χαρουπόμελου, θα πάρουν αυγουλάκι, γάλα, βούτυρο, θα είναι σούπερ φέτες. Πολύ υγιεινές, φίλες μου. Με τι αλεύρι έφτιαξες το ψωμί αυτό? Χωριάτικο και φαρίνα. Το παραπάνω ήταν χωριάτικο και έβαλα και λίγη φαρίνα μέσα. Φίλες μου, θα τα δείξω στο επόμενο βίντεο. Αρκετές συνταγές έχουν μαζευτεί και μια παίρνει τη σειρά της. Εν τω μεταξύ μπορεί να προκύψει και κάποια άλλη έκτακτη. Πολλά ωραίο ψωμί και διατηρείται πάρα πολλά ωραίο ψωμάκι. Πάει και η τελευταία φέτα ψωμιού. Τα έχουμε τριμμένα, φίλες μου, στην τρίχα. Να κάνουμε τη δουλειά μας, αλλά δεν υπάρχει λόγος να απαιτούμε υλικά. Όσο περίσσεψε, θα το πετάξουμε. Με το κουτάλι. Με το κουτάλι και να το βάλουμε έτσι όμορφα. Λίγο στο καθένα. Λίγο στο καθένα. Να το εμπλουτίσουμε πιο πολλά. Εδώ είναι μετρημένα όλα τόσο όσο χρειαζόμαστε. Πάμε, Μιχάλη μου. Έλα, ο φούρνος είναι έτοιμος. Άντε. Και πάνε. Να το βάλω στη μεσαία στάση ταμές. Και μετά. Είπαμε ότι είναι στις αντιστάσεις ο φούρνος σήμερα. Είναι στις αντιστάσεις πάνω και κάτω. Και στους 200. Στα 10 λεπτά. Στα 10 λεπτά τις επήρα πιο πάνω λίγο, όχι στο τελευταίο, στο προτελευταίο. Σε πήρες λίγο πάνω από τη μέση του φούρνου. Ναι. Εδώ ήταν στο μεσαίο και πήγασε λίγο πιο πάνω. Ωραία. Και συνεχίζουν να ψήνονται. Να τις γυρίσεις. Να τις γυρίσω, ναι. Θέλω γύρισμα. Ναι, ένα γύρισμα. Τελειωμένες σχεδόν. Ένα τεταρτάκι γίνονται. Ένα τεταρτάκι, φίλες μου, γίνεται, μας κομιδίζει το σπίτι.
Τώρα από χειμώνα και να μαζευτείτε πιο πολλά στο σπίτι, κάνετε έτσι να σας αρέσουν πάρα πολλά. Ειλικρινά. Εν τούτα όλα που τραβούν τα παιδιά στο σπίτι και στην οικογένεια, οι μυρωδιές. Και εμείς που είμαστε μικροί θυμούμαστε τις μυρωδιές που ερχόμαστε από το σχολείο, που τη μάμα μας, τη γιαγιά μας. Είδες τις που κάτω. Δώσ' του 2-3 λεπτά και να τις σβήσουμε. Πρέπει να γίνουν, να με λυγίζουν, αλλά να μην είναι σκληρές. Ναι. Δεν θα γίνουν καπύρες. Όχι, δεν θα γίνουν καπύρες. Φρυγανιές. Δεν θα γίνουν φρυγανιές, αλλά ενώ στέκει είναι μαλακή. Στα 16 λεπτά έτοιμες οι αυγόφετες μας. Μπορώ να τις δω. Είναι όμορφες. Μια χαρά, μια χαρά. Είναι πολλά ωραίες. Έτοιμες οι αυγόφετες μας. Έχουν ωραίο χρώμα και μυρίζουν υπέροχα. Φίλοι και φίλες, με τόσους πειρασμούς από την Ελίζα, πραγματικά θέλει μεγάλη αυτοσυγκράτηση. Τι να πρωτοφάς? Να φας αυτήν την αυγόφετα με μαρμελάδα, να τη φας με χαλούμι, να τη φας με ελιές, να τη φας με όλα μαζί. Τι να φας και τι να αφήσεις. Όλα εξαιρετικά. Τι είναι αυτά? Έχουμε και τους σαλίγκαρους, τους κοχλίες με κρέμα. Πάμε. Η αυγόφετα σήμερα έχει την τιμητική της. Γλυκιά η μαρμελάδα και λίγο ένα αλμυρό χαλούμι θα συνδυαστούν. Είναι πολλά ωραία. Αφράτη, αυγόφετα φίλες μου, εξαιρετική, ωραίο άρωμα, ειλικρινά. Με όλες τις πληροφορίες για σίγουρη επιτυχία. Βέβαια, βέβαια. Ο Μιχάλης λέει ότι το βάλω σε πειρασμούς συνέχεια. Πολλοί πειρασμοί, φίλες και φίλοι. Τυχερός από τη μια, ήρωας από την άλλη. Α, είσαι τσίρουας. Ωραία. Για να μπορώ να κρατάω μέτρο με όλα αυτά και να μην γίνω υπέρβαρος, θέλει θέληση. Όμως είναι πραγματικά ωραία. Πραγματικά υπέροχα. Ταυτόχρονα νιώθω πολύ τυχερός. Και το ψωμί, Μιχάλη, είναι πολλά ωραίο. Θα μπει στα επόμενα βίντεο, φίλες και φίλοι μου, γιατί είναι πάρα πολλά ωραίο. Οπωσδήποτε, είναι εξαιρετικό. Πάρα πολλά ωραίο. Δείχνουμε και πώς φτιάχνουμε το χαλούμι. Και το χαλούμι, και τις ελιές. Χαλούμι, γιαούρτι. Ελιές πράσινες. Έχουμε ξεπεράσει ίσως τις 1000 τόσες συνταγές. Μαρμελάδες, ψωμιά. Ό,τι φανταστείς. Μπορείτε να τα ζητήσετε στο κανάλι. Έχω πώς γίνεται ο τραχανάς, πώς ψήνεται ο τραχανάς, σαν σούπα, πολλές σούπες φίλες μου. Όπου έχετε απορία και δεν έχετε κάποιον να σας συμβουλεύσει, το κανάλι Ελίζας θα τα βρείτε. Προσπαθούμε να απαντάμε σε όλα τα σχόλια. Και ένα κλικ στο εγγραφή όσοι δεν το κάνατε ακόμη και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να ενημερώνεστε αμέσως μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο. Πασπαλισμένο με διάφορα σποράκια φίλες μου, εξαιρετικό. Καλή συνέχεια. Πάει. Και ένα γλυκάκι από πάνω. Είναι γεμιστό με κρέμα φίλες μου. Είναι ωραίο μπισκότο με κρέμα και με τέλειο. Και το επόμενο έχει κρέμα μέσα μέχρι κάτω. Θα γι' αυτό βίντεο. Μπισκότο γεμιστό με κρέμα. Πώς θα φάω χαϊντό το μεσημέρι? Θα φάει σήμερα. Δεν χρειάζεται να ανοίγω το ψυγείο. Αρκούν οι πειρασμοί που βάζει μπροστά μου η Ελίζα. Καλύτερα να τα κερνάμε, να μην τα τρώμε όλα μόνοι μας. Παιδιά, εγγόνια, συγγενείς και φίλοι. Είναι ωραίο μπισκότο. Πάρα πολλά ωραία. Υπέροχες αυγόφετες φίλοι και φίλες. Φτιάξτε τις κι εσείς, απολαύστε τις. Γράψτε μας τα σχόλια σας. Δώστε like στο βίντεο, προωθήστε το. Κάντε και ένα κλικ στο εγγραφή, είναι δωρεάν όσοι δεν το κάνατε ήδη. Και να είστε καλά.